αποφασίσαμε να κάνουμε? Ωραία! Φωτογράφηση σε ένα σπίτι που δεν έχει air condition. Λοιπόν, είμαστε μέσα στην έκθεση και γίνεται της τρελής η προετοιμασία της προετοιμασίας. Πόσες μέρες πριν είμαστε? 5. Και ο Σάββατο είναι? Τηλέφωνο. Δεν έχει σταματήσει αυτό το τηλέφωνο που πρέπει να φτάσει στο κεφάλι. Για την ώρα σας φιλώ, εδώ είναι και το family team. Πάμε family team! Τι είναι αυτό, μαμά? Ναι. Όλες είναι έτσι. Εντάξει. Έχετε. Μάλιστα. Ωραίο το τρίγωνο. Ναι, αλλά το προηγούμενο το φάγαμε μισό, γι' αυτό μου το λένε. Όχι. Βιβλίο το οποίο έχει μέσα ένα ύφασμα που κόβεις και με αυτό το ύφασμα φτιάχνεις από μυθολογία, την ιστορία, αρχαϊκά, τέχνη, μυθολογία, άκρη, θεούς, τα πάντα. Δείτε, είναι καταπληκτικό, νομίζω νηπιαγωγείο, ιστορία, όλο το δημοτικό και έχει και πάρα πολλά και 25 Μαρτίου. Όλοι 25 Μαρτίου σε εδώ. Είναι καταπληκτικό. Κοίτα να δεις το άνθρωπε μου καλά. Μην το κλείνει. Καλημέρα παιδιά! Σήμερα θα σας δείξω πώς φτιάχνετε η φασολάδα. Η φασολάδα φτιάχνεται από τη φα-σο-λα-δα. Κοιτάξτε τώρα, εδώ στο χωριό τη λέμε φωσουλάδα, από το φα-σουλάδα. Τώρα θα σας δείξω Δημήτρη. Μαρίκα, πώς σου φάνηκε το workshop? Πολύ ωραία και μ' άρεσε που δοκίμασα κάτι καινούργιο. Τέλεια, σε ευχαριστούμε πάρα πολύ. Κατερίνα, πώς σου φάνηκε το workshop? Τέλεια, έγραφα την ίδια πράγματα και έγραφα κάτι. Ευχαριστούμε πάρα πολύ, γεια σου. Το παθαίνει. Καλημέρα παιδιά! Σήμερα θα σας δείξω πώς φτιάχνετε η φασολάδα. Η φασολάδα φτιάχνεται από τη φα-σο-λα-δα. Κοιτάξτε τώρα, εδώ στο χωριό τη λέμε φωσουλάδα, από το φα-σουλάδα. Τώρα θα σας δείξει ο Δημήτρης. Χρόνια μας πολλά!